Έλα ρε φάουλ που το δίνεις εκεί. Όχι ρε ο Κάρο, πόσα έχει ο White. Εντάξει τον πάρεις, αλλά... Πάρε αυτός ο μαύρος. Πόσα έχει ο White, θα μας πει, δεν θα μας πει. Στο αναγώνα με τον Πάοκ έχει 2 φάουλ μόνο. Ούρε μαύρε, ούρε. Ισοπαρίζει στους 72 πόντους. Θα σου δώσω μία αίσθηση, σου κολλήσω. Εύστοχος και στην δεύτερη γωνία ο Λάνκος, 73-72. Ένα καλό καλαθάκι μου, απλό ποτάκι. Το παιχνίδι. Μακνί. Μόνος το βάκι μου αρέσει πολύ. Έχασε όλο το χρόνο, έχασε όλο το χρόνο, έχασε όλο το χρόνο. Το έβαλε. Το έβαλε. Άντε, γεια. 20 δευτερόλεπτα πήγε χάσει την μπάλα και το έβαλε. Ήσυχα Εφημία, ήσυχα τώρα. Τι ρε. Όπου του την πήρε, μπράβο ρε Πελεκάνη. Μπράβο ρε Πελεκάνη. Έτσι, μπράβο. Εσείς, Έτσι, μπράβο. Πάλι καλά, πάλι καλά. Πάλι καλά, πάλι καλά. Κάτσε τώρα πρέπει να βάλουμε καλά τώρα. Βάλε τώρα. Όχι τρίποντο, ας θα βάλουμε ένα τρίποντο τώρα. Τι τρίποντο. Αν χάσουμε τώρα τρίποντο. Φάουλ θα μας κάνει. Αχ, όχι. Πήγες ρε White εκεί πέρα, πού πήγες εκεί πέρα ρε. Καλή άμυνα, καλή άμυνα. Μην το βάλει, μην το βάλει. Μόνος, Ναι, μόνος. ναι. Άντε ρε, άντε ρε. Άντε ρε. Μη βιάζεσαι ρε. Θα κρατήσει την μπάλα, δεν κάνουν φάουλ οι παίκτες της Σούλιξ. 14 από τα Οπωσδήποτε καλά, οπωσδήποτε, οπωσδήποτε. Waters. Όχι ρε. Φάουλ, φάουλ, φάουλ. 5 δευτερόλεπτα. Με το lay-up. Όχι. Μπράβο. Άντε, γεια, το πήραμε. Άντε ρε. Άντε ρε. Το πήραμε. Ας κάνει Βάνια μας το έβαλε. Πω, δίπλα ήταν, άντε ρε.